Το χωρίς μάσκα θα έρθει ποτέ ως δεδομένο, κύριε Γόγο, γιατί ήδη έχει ξεκινήσει μια συζήτηση πότε θα πετάξουμε τη μάσκα, ναι, τι θα γίνει με τους εμβολιασμένους, τι θα γίνει στους εσωτερικούς, τι στους εξωτερικούς χώρους. Σας είπα πριν για τη μάσκα ότι αυτή τη στιγμή χρειάζεται. Δεν έχουμε το ποσοστό που θέλουμε για την ανοσία γέννηση που θα μας βοηθήσει σε αυτό. Ούτε θα το έχουμε μέσα στο καλοκαίρι. Μέσα στο καλοκαίρι θα το έχουμε. Κοιτάξτε, αν πάμε όπως πάμε, μπορεί μέσα στο μεσοκαλό καιρό, δηλαδή εκεί μέσα στα μέσα Ιουλίου, με 100.000 εμβολιασμούς την ημέρα, αν παραμείνει αυτό το ποσοστό, να έχουμε ήδη 2 εκατομμύρια εμβολιασμένους, μπορεί να φτάσουμε πλήρως ενώ, μπορεί να φτάσουμε τα 4 και να έχουμε και 5-6 εκατομμύρια αυτούς που έχουν εκτεθεί σε μία δόση, που προσθέτει και αυτή πολύ στην ανοσία γέννηση. Γιατί αυτοί οι άνθρωποι προστατεύονται σε μεγάλο βαθμό, όχι απόλυτο, αλλά μεγάλο. Άρα, αν μπορέσουμε να τα έχουμε όλα αυτά, μπορούμε κάποια στιγμή να γλιτώσουμε τέλος πάντων από την τυραννία της μάσκας, αλλά μην ξεχνάμε ότι αυτό μπορεί να γίνει σε χώρους ασφαλείς, όπως είναι οι ανοιχτοί χώροι, όταν έχουμε τα ποσοστά που θέλουμε. Mm-hmm. Αντίθετα, πιστεύω ότι στους κλειστούς χώρους είναι πραγματικά ένα πολύ χρήσιμο εργαλείο, γιατί ποτέ δεν θα έχουμε το 100%, γιατί έχουμε ένας κατασταλμένος ανθρώπους γύρω μας που δεν έχουν δυνατότητα να έχουν ανοσιακή απάντηση στο βαθμό που χρειάζεται, και υπάρχει ένα μικρό ποσοστό που εξακολουθεί να μεταδίδει, ένα μικρό βέβαια, όλο και μικραίνει αυτό το ποσοστό παρά τον εμβολιασμό. Άρα καλό είναι να προσέχουμε και να χρησιμοποιούμε βέβαια και τις αυτοδειγματοληψίες με τα self-test για να έχουν μια εικόνα. Άρα καταλαβαίνουμε, για να το κλείσουμε, κύριε Γόγο, ότι και του χρόνου το φθινόπωρο χειμώνα στα γραφεία μας, εδώ στις δουλειές μας, μάσκα θα φοράμε κανονικά. Κοιτάξτε, ιδιαίτερα σε πολύ ευαίσθητους χώρους όπως είναι τα νοσοκομεία ή άλλες περιοχές, mm-hmm. τα γυροκομεία, περιοχές που έχουν μεγάλη πιθανότητα σοβαρής νόσου, είναι αναμφισβήτητο ότι θα τους κρατήσουμε. Και νομίζω καλό είναι να μείνει και ο πολιτισμός της μάσκας σε αυτές τις περιπτώσεις. Στις υπόλοιπες περιπτώσεις, αν έχουμε τόσο ικανοποιητική ανοσιακή κάλυψη, μπορούμε να απαραγούμε και από τις μάσκες όταν είμαστε ανάμεσα συμβολιασμένους, όπως έχει εξάλλου. Γλιτώνουμε και από άλλες ασθένειες με τη μάσκα. Γλιτώσαμε και την γρίπη. Φυσικά φέτος δεν είχαμε μηδέν γρίπη. Μηδέν γρίπη, ακριβώς. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Γόγο. Γεια σας, κύριε καθηγητά. Καλημέρα. Να είστε καλά. Λοιπόν.